Κυρίες και κύριοι, καλό σας απόγευμα. Βλέπετε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Βεργίνα Τηλεόρασης. Ξεκινάμε από την πολιτική επικαιρότητα, καθώς την τελική ευθεία της προεκλογικής περίοδου. Οι πολιτικοί αρχηγοί επικοινωνούν κατά τις περιοδίες τους στο διακύβευμα της κάλπης. Την ίδια ώρα, η αντιπολίτευση ασκεί σφοδρή κριτική στον Πρωθυπουργό για τα ελληνοτουρκικά, αλλά και την επίσκεψη του έντυρά μας στην Αθήνα, ενώ η κυβέρνηση κατηγορεί τον ΣΥΡΙΖΑ για τοξικότητα και απουσία πολιτικών θέσεων. Μόλις ένας μήνας για τις ευρωκάλπες και στα κομματικά επιτελεία επικρατεί πυρετός περιοδιών αλλά και η πολιτική πόλωση. Στο κυβερνητικό στρατόπεδο, εκτός από τις περιοδίες γαλάζιων στελεχών και του ίδιου του Πρωθυπουργού, σε πρώτο πλάνο οι εξελίξεις στα εθνικά θέματα εν ώψη της επίσκεψης του Κυριάκου Μητσοτάκη στην Άγκυρα, όπου θα συναντήσει τον πρόεδρο Ερντογάν. Ο Πρωθυπουργός έστειλε σαφές μήνυμα στην άλλη μεριά του Αιγαίου ότι θα θέσει το ζήτημα που αφορά τη μετατροπή της μονής της χώρας σε τζαμί στον Τούρκο πρόεδρο. Δεν πρέπει να αναβληθεί η επίσκεψη. Γιατί είναι σημαντικό να έχουμε ανοιχτούς διάβλους επικοινωνίας και είναι πολύ καλύτερα να πάω ο ίδιος στον πρόεδρο Ερντογάν να του εκφράσω την εντονότατη δυσαρέσκεια μου για την επιλογή αυτή της τουρκικής κυβέρνησης από το να δημιουργήσουμε μια κρίση στις ελληνοτουρκικές σχέσεις, η οποία θα ακυρώσει τα σημαντικά βήματα προόδου τα οποία έχουμε καταφέρει να πετύχουμε τον τελευταίο χρόνο. Δεν έχω αυταπάτες. Η Τουρκία δεν έχει μετακινηθεί στις βασικές θέσεις, ούτε εμείς έχουμε μετακινηθεί. Όμως αυτό δεν σημαίνει όμως ότι δεν πρέπει να συνομιλούμε, ότι δεν πρέπει να αναγνωρίζουμε την πρόοδο εκεί που την επιτυχάνουμε. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης αναφέρθηκε και στην επερχόμενη επίσκεψη του Αλβανού Πρωθυπουργού έντυρά μας στην Αθήνα, χαρακτηρίζοντας την αχρίαστη. Καταρχάς δεν έρχεται ως προσκεκλημένος της ελληνικής κυβέρνησης. Mm-hmm. Δεν είναι μια επίσκεψη, θα έλεγα, με διμερή χαρακτηριστικά. Έρχεται. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, για να μιλήσει σε ομοεθνείς του, έχει δικαίωμα να το κάνει. Από εκεί πέρα, νομίζω ότι και αυτή είναι μια επιλογή που στην παρούσα συγκυρία, εν ώψη και ευρωεκλογών, μάλλον περιττή μου φαίνεται. Αλλά με αυτό δεν είναι η ελληνική κυβέρνηση, δεν μπορεί να είμαστε μια δημοκρατία, δεν απαγορεύουμε το δικαίωμα της συνάθρησης. Σφοδρή κριτική από τον ΣΥΡΙΖΑ στις τοποθετήσεις του Πρωθυπουργού. Είναι πραγματικά σοκαριστικό πως σε μία συνέντευξη ο Κυριάκος Μητσοτάκης κατάφερε να πει τόσα μαζεμένα ψέματα. Ο κύριος Μητσοτάκης επιχείρησε να δικαιολογήσει τα αδικαιολόγητα, δηλώνοντας με πλήρη αμηχανία πως η μόνη κίνηση που προτίθεται να κάνει για τη μετατροπή της μονής της χώρας σε τζαμί από την τουρκική κυβέρνηση είναι να εκφράσει τη δυσαρέσκειά του στον Τούρκο πρόεδρο, ενώ για την προεκλογική φιέστα που θα πραγματοποιήσει ο Πρωθυπουργός της Αλβανίας στην Αθήνα, το μόνο που βρήκε να πει ο κύριος Μητσοτάκης είναι ότι δεν συμφωνεί με την κίνηση αυτή, αλλά δεν θα κάνει και κάτι γι' αυτό. Κριτική και από το Πασόκ αλλά και την ελληνική λύση στην εξωτερική πολιτική της κυβέρνησης. Το μεγαλύτερο λάθος που μπορεί να κάνει η χώρα μας, ειδικά στα δύο ζητήματα αυτά, αλλά και ευρύτερα στην εξωτερική της πολιτική, είναι να διμεροποιεί ζητήματα τα οποία έχουν υπερεθνική και ευρύτερη διάσταση. Το πρόβλημα είναι ότι δυστυχώς το κάναμε όμως αυτό. Τώρα, για τη μονή της χώρας, η οποία μετατράπηκε από τον φίλο του Ερντογάν σε τζαμί, λέει ότι θα μεταφέρει το μήνυμα στον Ερντογάν. Ο κύριος Πρωθυπουργός ξεχνάει ότι είναι Πρωθυπουργός. Δεν είναι courier που μεταφέρει επιστολές και μηνύματα. Η κόντρα κυβέρνησης και αντιπολίτευσης κλιμακώνεται μετά την δήλωση Κασελάκη για υπουργούς που σκοτώνουν παιδιά, η οποία προκάλεσε την έντονη αντίδραση της Νέας Δημοκρατίας. Μετά το χθεσινό ρεσιτάλ χειδεότητας του κυρίου Κασελάκη, η κυρία Κεχαγιά προσπάθησε σήμερα να μαζέψει τα ασημάζευτα, αντιμετωπίζοντας τους πολίτες ως ηθαγενείς και υποστηρίζοντας ότι οι δηλώσεις που ο ίδιος ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ ανήρτησε στα social media παρερμηνεύθηκαν. Στις κατηγορίες κατά του Στέφανου Κασελάκη απάντησε ο αναλυτής δημοσκοπήσεων του ΣΥΡΙΖΑ, Άρης Πηλιοτόπουλος, ο οποίος απέδωσε τις αντιδράσεις στην ερμηνεία των λέξεων στον προφορικό λόγο, ενώ δήλωσε σαφείς αποστάσεις από τη Νέα Δημοκρατία. Άκουσα τις δηλώσεις και κατάλαβα ότι όχι μόνο οι δηλώσεις αυτές έχουν παρερμηνευτεί, στην πραγματικότητα έχουν κατά κάποιο τρόπο παρερμηνευτεί σκοπίμως για να δημιουργηθεί μια τοξική επίθεση από την άλλη πλευρά. Θέσεις που κάνουν από την άλλη πλευρά είναι ότι δήθεν είπε ότι οι υπουργοί δολοφονούν. Mm. Δεν υπόθηκε ποτέ κάτι τέτοιο. Mm. Όταν λέμε λοιπόν ότι κάτι σκοτώνει, σημαίνει ότι πολλές φορές υπάρχει μία αμέλεια ή κάποιος έχει παραμελήσει τα καθήκοντά του κατά τέτοιο τρόπο που δημιουργεί συνθήκες, mm. από τις οποίες συνθήκες έχουν χαθεί ζωές. Ότι το θέμα σκοτώνει εντός εισαγωγικών είναι μια φράση την οποία σε ένα προφορικό λόγο τη λες είτε για την αμέλεια είτε πολλές φορές και θετικά. Δεν έχετε ακούσει παιδιά να λένε αυτό το παγωτό σκοτώνει. Ο Στέφανος Κασελάκης έχει επιλέξει το δρόμο της πόλωσης
Προφανώς, μη έχοντας κάτι διαφορετικό να προτείνει, θα μπορούσαμε να αποδώσουμε σε μια ογκώδη ρηχότητα τα όσα έχει δηλώσει ο κύριος Κασελάκης, επειδή χρησιμοποιεί απλουστευτικά σχήματα, οι πολιτικοί τα πιάνουν, οι υπουργοί σκοτώνουν παιδιά. Όμως εδώ νομίζω ότι είναι στρατηγική επιλογή. Η πολιτική πόλωση αναμένεται να ενταθεί κι άλλο μέχρι τις ευρωεκλογές. Στο οικονομικό πεδίο, κυρίες και κύριοι, ακρίβεια συνεχίζει να πλήττει τα ελληνικά νοικοκυριά. Στα ύψη βρίσκεται η τιμή του καφέ, ενώ η φέτα έχει μετατραπεί σε προϊόν πολυτελείας. Στοιχιώνει τα ελληνικά νοικοκυριά η ακρίβεια, κάτι που αποτυπώνεται στην τελευταία έρευνα οικονομικής συγκυρίας από το Ινστιτούτο Οικονομικών Μελετών για το μήνα Απρίλιο. Χαρακτηριστικό είναι πως ο θετικός δείκτης για τις προβλέψεις μεταβολών στις τιμές τους προσεχής 12 μήνες κλιμακώθηκε τον Απρίλιο και διαμορφώθηκε στις συν 28,6 μονάδες έναντι συν 23 μονάδων τον Μάρτιο. Άσχημα τα νέα για τους λάτρεις του καφέ, καθώς έρχονται νέες ανατιμήσεις στις τάξεις του 15 με 20% στην τιμή του καφέ τόσο στα ράφια των σούπερ μάρκετ όσο και στα καταστήματα εστίασης για τους καταναλωτές. Οι αυξήσεις στη χοντρική τιμή του καφέ θα περάσουν στη λιανική, καθώς εταιρείες επεξεργασίας και εμπορίας καφέ δηλώνουν αδυναμία να τις απορροφήσουν. Μάλιστα, η λιανική τιμή του καφέ στα καφικοπτεία εκτιμάται πως θα αυξηθεί στα 21 ευρώ με 23 ευρώ το κιλό από 19 με 20 ευρώ το κιλό που ήταν τον Απρίλιο του 2023. Μιλώντας στην ΕΡΤ, ο πρόεδρος της Ελληνικής Ένωσης Καφέ Αναστάσιος Γιαγκόγλου επισήμανε πως οι ανωδικές τάσεις στην τιμή του καφέ άρχισαν λόγω της λειψιδρίας του Βιετνάμ, της δεύτερης παραγωγού χώρας σε καφέ στον κόσμο, όπου καλλιεργεί και εξάγει την ποικιλία ρομπούστα. Μέχρι στιγμής η ποικιλία αυτή κατέγραψε άνοδο της τάξης του 50%. Αυτό έχει συμπαρασύρει και την τιμή της αράμπικα. Η ακρίβεια έχει οδηγήσει την τιμή της φέτας σε απλησίαστα για την εποχή επίπεδα. Στα σούπερ μάρκετ πωλείται από 9,75 ευρώ ως 14,40 ευρώ. Το 2021 κόστιζε 8,5 ευρώ. Η συσκευασμένη φέτα είναι ακόμα πιο ακριβή, αρχίζοντας από 9,25 ευρώ αν πρόκειται για προϊόν ιδιωτικής ετικέτας, μέχρι και 20,91 ευρώ αν πρόκειται για βιολογική επώνυμη φέτα. Πολλά καταστήματα τροφίμων πωλούν το λευκό τυρί σαν φέτα. Και όλα αυτά όταν η τιμή του πρόβιου γάλακτος σε σχέση με πέρσι μειώθηκε κατά περίπου 20 λεπτά. Κυρίες και κύριοι, αλλάζουμε σελίδα, καθώς μοιραία λάθη των αστυνομικών διαπιστώνει ένορκη διοικητική εξέταση που διενεργήθηκε με εντολή του αρχηγείου της ελληνικής αστυνομίας για την υπόθεση της γυναικοκτονίας στο τμήμα των Αγίων Αναργύρων, η οποία συγκλώνησε το Πανελλήνιο. Φωτιά είναι το πόρισμα της ΕΔΕ για τις πειθαρχικές ευθύνες των αστυνομικών του αστυνομικού τμήματος των Αγίων Αναργύρων, έξω από το οποίο σημειώθηκε η άγρια δολοφονία της Κυριακής. Οι μεγαλύτερες αποδίδονται στο σκοπό Φρουρό, ο οποίος έμεινε άπραγος, ενώ μπροστά στα μάτια του η άτυχη 28χρονη δέχτηκε τις φωνικές μαχαιριές του 39χρονου πρώην συντρόφου της. Σύμφωνα με το κείμενο της ΕΔΕ, το οποίο φέρνει στο φως της δημοσιότητας η εφημερίδα Καθημερινή, μεγάλες πειθαρχικές ευθύνες σημειώνονται τόσο στην επόπτρια αξιωματικό, όσο και στην αξιωματικό υπηρεσίας, στην οποία απευθύνθηκε η Κυριακή ζητώντας περιπολικό. Άλλαξε ο τηλεφωνητή της άμεσης δράσης που έδωσε την απάντηση στην 28χρονη: το περιπολικό δεν είναι ταξί. Πιο αναλυτικά, όπως προκύπτει από τα αποσπάσματα της ΕΔΕ, οι ευθύνες του αστυνομικού Φρουρού που είχε υπηρεσία στο φυλάκιο του ΑΤΑ Αγίων Αναργύρων είναι βαρύτατες. Το άτομο, κρατώντας μαχαίρι συνολικού μήκους 34 εκατοστών με λάμα 20 εκατοστών στο δεξιό του χέρι, προσέγγισε τη Γρίβα Κυριακή και εκδήλωσε επίθεση σε βάρος της, τραυματίζοντας την θανάσιμα σε απόσταση περίπου 1,5 μέτρο από το φυλάκιο, εντός του οποίου βρισκόσουν και πάλι χωρίς να προβεί σε καμία ενέργεια, προκειμένου να αποτρέψει στην εκδηλωθήσα επίθεση. Δεν εξήλθε ως όφλες από το φυλάκιο, με αποτέλεσμα να μην αντιληφθείς άτομο το οποίο επιβιβαζόμενο σε μοτοσυκλέτα προσέγγισε το ανωτέρω αστυνομικό τμήμα και στάθμευση επί του πεζοδρομίου του μοτοσυκλέτα σε απόσταση 30 μέτρων από το φυλάκιο. Αναφέρεται χαρακτηριστικά. Η ΕΔΕ αναφέρεται και στην επόπτια αξιωματικό καταγράφοντας ότι δεν μερίμνησες για τη διάθεση περιπολικού οχήματος, αν και στην υπηρεσία σου ή το διαθέσιμο περιπολικό όχημα προς εκτέλεση διατεταγμένης υπηρεσίας για τη μεταφορά της ανωτέρω στην οικία της και δεν ενημέρωσες τον διοικητή της υπηρεσίας σου και τον διευθυντή της Διεύθυνσης Αστυνομίας Δυτικής Αττικής για τη λήψη εντολών οδηγιών, με αποτέλεσμα η καταγγέλουσα να αποχωρήσει από το τμήμα. Ευθύνες επιρρύπτονται και στην νεαρή αξιωματικό που εκτελούσε χρέη αξιωματικού υπηρεσίας και στην οποία έγινε η καταγγελία πριν το φωνικό.
αν και σου καταγγέλθηκε από την Κυριακή Γρίβα ότι ο πρώην σύντροφός της βρίσκεται έξωθεν της οικίας της, αναφέροντας ότι αδυνατεί να μεταβεί σε αυτή, φοβούμενη για τη σωματική της ακεραιότητα, αιτούμενη παράλληλα αστυνομική συνοδεία για τη μετάβασή της και ειδικότερα τη διάθεση περιπολικού οχήματος, δεν αξιολόγησε τους λόγους προσέλευσής της στην υπηρεσία σας, ώστε να ενεργήσεις ως όφιλες και ως είχες υποχρέωση τις προβλεπόμενες υπηρεσιακές ενέργειες προς διερεύνηση της καταγγελίας. Αναφέρεται χαρακτηριστικά στην ΕΔΕ. Στην ΕΔΕ καταγράφονται τέλος οι ευθύνες και στον τηλεφωνητή αστυνομικό στο 100 της ΓΑΔΑ, ο οποίος ακούγεται σε ηχητικά ντοκουμέντα να λέει στην Κυριακή ότι τα περιπολικά δεν είναι ταξί. Παρέλειψες να ζητήσεις τα στοιχεία και τα χαρακτηριστικά του πρώην συντρόφου της, προκειμένου να προβεί στη σχετική καταχώρησή τους προς διάθεση περιπολικού οχήματος για τη μετάβασή τους στο σημείο και σε περίπτωση ανέβρεσής του να προσαχθεί. Απαντώντας δε στο αίτημά της για αποστολή περιπολικού για την ασφαλή μετάβαση στην οικία της, της ανέφερες μεταξύ άλλων ότι το περιπολικό δεν είναι ταξί, η οποία επικοινωνία έπειτα από την παρέλευση 2 λεπτών διεκόπη τελικά λόγω του θανάσιμου τραυματισμού της. Την ερχόμενη Παρασκευή 15, η ΕΔΕ αναμένεται να παραδοθεί στα χέρια του Γενικού Αστυνομικού Διευθυντή Αττικής και συνέχεια θα ανοίξει ο δρόμος για τη διερεύνηση και τυχόν ποινικών ευθυνών. Επανεξέταση της υπόθεσης για τη φωνική πυρκαγιά στο μάτι δρομολόγησε η Εισαγγελία Εφετών της Αθήνας, καθώς άσκησε έφεση κατά της απόφασης που προκάλεσε θύελλα αντιδράσεων όταν το δικαστήριο καταδίκασε μόνο 5 από τους 21 κατηγορούμενους, επιβάλλοντας ποινές μέχρι και 5 χρόνια, τις οποίες μάλιστα μετέτρεψε σε χρηματικές με 10 ευρώ τη μέρα. Μετά το σάλο της αντιδράσης, την οργή που προκάλεσε η απόφαση του δικαστηρίου για τη φωνική πυρκαγιά στο μάτι, η Εισαγγελία Εφετών Αθηνών άσκησε έφεση στην απόφαση του Τριμελούς Πλημελιοδικείου της Αθήνας, με την οποία καταδικάστηκαν 6 κατηγορούμενοι σε ποινές φυλάκισης εξαγοράσιμες προς 10 ευρώ ημερησίως και απαλλάχθηκαν από τις κατηγορίες συνολικά 15 πρόσωπα. Η έφεση που ασκήθηκε από τον εισαγγελέα Σπύρο Παπά αφορά το σύνολο της απόφασης για την εθνική τραγωδία στο μάτι, τους 15 αθωοθέντες, τις ποινές, το ελαφρυντικό που αναγνωρίστηκε στους καταδικαστέντες, αλλά και τη μετατροπή των ποινών τους σε χρηματικές. Ο μόνος καταδικαστέντας για τον οποίο δεν ασκήθηκε έφεση είναι ο ηλικιωμένος που έβαλε τη φωτιά και καταδικάστηκε σε ποινή φυλάκισης 3 ετών. Την ίδια στιγμή καταβάλλεται κάθε δυνατή προσπάθεια για την καθαρογραφή της απόφασης, προκειμένου η δίκη σε δεύτερο βαθμό, στο εφετείο δηλαδή, να ξεκινήσει μέσα στο 2024. Και αυτό καθώς ο κίνδυνος να παραγραφούν οι όποιες ποινικές ευθύνες για όλους τους υπεύθυνους είναι ορατός, αφού εάν στο 2026 δεν έχει εκδοθεί αμετάκλητη απόφαση, δηλαδή απόφαση από τον Άριο Πάγο, τότε οι όποιες ευθύνες θα παραγραφούν. Για αυτό το λόγο, η πρόεδρος του Αρίου Πάγου, Ιωάννα Κλάπα, την επόμενη ημέρα της απόφασης έδωσε εντολή για άμεση καθαρογραφή της. Ήδη μάλιστα η πρόεδρος του δικαστηρίου απαλλάχθηκε από τα υπόλοιπα καθήκοντά της, προκειμένου να καθαρογράψει το συντομότερο την απόφαση για να δρομολογηθεί η δίκη σε δεύτερο βαθμό. Τώρα, κυρίες και κύριοι, θα εστιάσουμε στο σκηνικό του καιρού. Άλλωστε, είχαν προειδοποιήσει οι μετεωρολόγοι τις επόμενες ημέρες για την συγκεκριμένη μεταβολή και έχουμε βεβαίως ως δεδομένο ότι αυτήν την ώρα έχουμε ισχυρή βροχόπτωση στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, η οποία μάλιστα συνοδεύεται και από χαλαζόπτωση, σύμφωνα με αναφορές, σε μέγεθος φουντουκιού το χαλάζει και μάλιστα τίνει να το στρώσει, όπως ενημερώσατε αρκετοί από εσάς, και σε κεντρικές οδούς της πόλης. Πάμε τώρα να δούμε ποιες είναι οι επόμενες προβλέψεις όσον αφορά την εξέλιξη του καιρού. Θα επικοινωνήσουμε με τον μετεωρολόγο, τον κύριο Νίκο Καντερέ, για να μας δώσει τα περαιτέρω στοιχεία που χρειαζόμαστε. Καλησπέρα σας, κύριε Καντερέ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση, για την αποδοχή της πρόσκλησης. Καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά και Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη, χρόνια πολλά. Πείτε μας λοιπόν, τι αναμένουμε τις επόμενες ώρες και βεβαίως πού θα έχουμε τα πιο έντονα φαινόμενα, κύριε Καντερέ. Κοιτάξτε, πράγματι αυτή η μεταβολή του καιρού ήρθε, ήταν προβλεπόμενη, ήρθε λοιπόν από σήμερα. Ύστερα από αρκετές ημέρες μετά την Κυριακή του Πάσχα είχαμε γενικά καλό καιρό και ήδη επηρεάζει περιοχές της χώρας μας, όπως επίσης και τη Βόρεια Ελλάδα και τη Θεσσαλονίκη. Θα συνεχιστεί λοιπόν αυτή η κυριακή κατάσταση και στο υπόλοιπο της ημέρας σήμερα και αύριο θα έχουμε ξανά συννεφιασμένο ουρανό με βροχές, με τοπικές καταιγίδες. Εξαρτάται τώρα σε ποιες περιοχές θα είναι οι καταιγίδες, οι οποίες δεν θα είναι και ιδιαίτερα πολλές, αλλά εν πάση περιπτώσει μέσα στο σκηνικό του καιρού αυτού δεν αποκτήρονται και καταιγίδες. Για να έχουμε μια βελτίωση του καιρού σε ό,τι αφορά τα φαινόμενα από το Σάββατο, αλλά και την Κυριακή και τη Δευτέρα λόγω θερμικής αστάθειας πάλι στη Βόρεια και στην Κεντρική Ελλάδα
θα εκδηλώνονται λιγότερα φαινόμενα, είτε βροχές είτε καταιγίδες, βασικά το μεσημέρι και το απόγευμα. Και έχουμε αναφορές, κύριε Καντερέ, για μεγάλο όγκο νερού αυτή την ώρα στην Θεσσαλονίκη. Θέλω να πω ότι πέρα από την σφοδρότητα της βροχόπτωσης, πέφτει και πολύ νερό, όπως μας λένε τηλεθεατές. Κοιτάξτε, αυτό είναι συνδυασμός πολλών πραγμάτων. Και αυτό θέλει διερεύνηση με κατάλληλους μετεωρολογικούς χάρτες, ανάλυση τυφή γράμματος, να δούμε πώς ήταν η ατμόσφαιρα, πώς είναι η ατμόσφαιρα. Συν άλλους παράγοντες, πίνη, οι πυρήνες επίκνωσης, επειδή είχε να βρέξει και ημέρες. Όλα αυτά είναι συνδυασμός για να μπορούν να έχουν και τα φαινόμενα κατόπιν ισχυρά. Δεν φαίνεται όμως ότι αυτή η μεταβολή θα είναι, θα το χαρακτήσει κάτι ιδιαίτερο. Mm-hmm. Δεν νομίζω ότι θα είναι κάτι ιδιαίτερο, αλλά οπωσδήποτε και οι βροχές αυτές μάλλον θα έλεγα ότι είναι χρειαζόμενες και απαιτούμενες και βέβαια αν κάπου υπάρχουν κάποιο πρόβλημα από χαλαζόπτωση και αυτά τι μπορούν να αποκλειστούν. Θα ήθελα και ένα τελευταίο ερώτημα να σας θέσω, κύριε Καντερέ, όσον αφορά τη δική μας συμπεριφορά. Επειδή έχετε πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία όσον αφορά αυτό που κάνετε, αλλά βεβαίως παρατηρείτε και την συμπεριφορά των πολιτών. Πιστεύετε ότι σήμερα, επειδή έχουμε σαφώς πολύ μεγαλύτερη πρόσβαση σε πλατφόρμες ενημέρωσης, είναι και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και όλα τα συναφή, πιστεύετε ότι όλη αυτή η ενημέρωση μας έχει κάνει ενδεχομένως περισσότερο προσεκτικούς σε ζητήματα που έχουν να κάνουν με την προστασία μας απέναντι σε καιρικά φαινόμενα? Πώς το βλέπετε? Κοιτάξτε, αυτό ήταν απαιτούμενο και χρειάζεται. Αλλά πολλές φορές και αυτός ο βαρδισμός των ενημερώσεων, που πολλές φορές δεν είναι βάσιμος, αλλά προκαλούν περισσότερο προσωπικό ενδιαφέρον παρά πραγματικό ενδιαφέρον, είναι και αυτό μια άλλη άποψη σε αυτή τη κατάσταση. Εν πάση περιπτώσει, εγώ μπορώ να πω και διάφορα πράγματα που συμβαίνουν και περνούν απαρατήρητα, όπως επίσης πριν από λίγες μέρες που είχε μια σφοδρότητα στις καταιγίδες εκεί στην Θεσσαλονίκη. Ίσως ήταν και η αστάθεια που συνήθως εκδηλώνεται στο νομό Θεσσαλονίκης τις πρώτες βραδινές ώρες. Ίσως ήταν όμως και άλλοι παράγοντες εξωτερικοί που συνετέλεσαν να γίνει αυτή η καταιγίδα που ήταν πριν από λίγες μέρες στο νομό Θεσσαλονίκης. Είναι πολύπλοκο το θέμα και αρκετά σοβαρό και θέλει μελέτη. Όσον αφορά άλλους παράγοντες, σε τι αναφέρεστε συγκεκριμένα? Μετεωρολογικοί όροι ή μπορούμε ενδεχομένως να κατανοήσουμε και όσοι Όχι, δεν γνωρίζουμε? Είναι και ανθρώπινοι παράγοντες, έχουν σχέση με βομβαρδισμού των εφών, με πυρήνες συμπίκνωση που υπάρχουν. Όλα αυτά συντηρούν κατά όπως τα φαινόμενα να είναι έντονα όταν βρίσκουν αυτή την ψυχή μας να βρίσκει τέτοιους πυρήνες για να εντείνει τα φαινόμενα ακόμα περισσότερο. Σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να λάβουμε μέτρα, κύριε Καντερέ. Πάντα. Εν πάση περιπτώσει να πούμε και την άλλη πλευρά της πρόκλησης, μια και με πήρε τηλέφωνο. Εγώ νομίζω ότι την άλλη εβδομάδα τα φαινόμενα καταρχάς θα περιοριστούν Δευτέρα και Τρίτη, αν υπάρχουν και πού, στη Βόρεια Ελλάδα. Και πάμε από Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή και Σάββατο και με υψηλές θερμοκρασίες και για τη Βόρεια Ελλάδα. Επομένως δεν θα διαρκέσει πολύ η εν λόγω καιρική συνθήκη. Όχι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Καντερέ. Καλή δύναμη σας εύχομαι. Να είστε καλά. Τώρα, κυρίες και κύριοι, αλλάζουμε σελίδα. Καθώς σημειώθηκε τα ξημερώματα μπαράζ εμπριστικών επιθέσεων στην περιοχή του Λαγκαδά, Θεσσαλονίκης, στόχο αποτέλεσαν 3 αυτοκίνητα και 1 εγκαταλελειμμένο σπίτι. Στο στόχαστρο μπήκαν τα ξημερώματα της Πέμπτης, 3 οχήματα και ένα εγκαταλελειμμένο σπίτι στην περιοχή του Λαγκαδά. Με διαφορά λίγης ώρας, τα 3 οχήματα τυλίχθηκαν στις φλόγες, ενώ χρειάστηκε η άμεση επέμβαση της πυροσβεστικής για να περιοριστούν οι ζημιές. Η φωτιά που ξέσπασε ήταν μεγάλης έκτασης με αποτέλεσμα να καταστραφεί όχι μόνο το όχημα που βλέπετε πίσω μου, αλλά γενικότερα ο χώρος. Σύμφωνα με πληροφορίες, η αστυνομία σε συνεργασία με την πυροσβεστική υπηρεσία αναζητά τον ή τους δράστες της επίθεσης, η οποία φαίνεται να έγινε χωρίς προφανή κίνητρα. Εχθές το βράδυ, κατά τις 2:40 περίπου, ένας άγνωστος ήρθε, έβαλε ένα στουπί κάτω στη ρόδα. Το άναψε φωτιά, κάτσε κάνα δίλεπτο, είδε ότι πήρε φωτιά και έφυγε με ευκολία, με τα πόδια, άνετα, χωρίς να κάνει. Και από ό,τι μαθαίνω μετά από την πυροσβεστική, έβαλα άλλα 2 αυτοκίνητα φωτιά και ένα σπίτι ακατοίκητο. Τώρα δεν ξέρω αν είναι ο ίδιος ή κάποια άλλη συμμορία, παιδιά και τέτοιο, αλλά πρέπει να το δει λίγο η αστυνομία,
να πιαστεί, γιατί αυτός ο τρελός μπορεί να βάλει και άλλα αυτοκίνητα και να κινδυνεύσουν και άλλες περιουσίες. Μάλιστα, σε βίντεο ντοκουμέντο που δημοσιεύει η Βεργίνα Τηλεόραση, φαίνεται ένας άνδρας να αφήνει να στουπί κάτω από τη ρόδα σε ένα από τα αυτοκίνητα και συνέχεια να γίνεται καπνός. Ενώ λίγες στιγμές αργότερα φαίνεται να ξεσπάει φωτιά. Μάλιστα, ο ήχος των εκρήξεων ξύπνησε τους γείτονες που βγήκαν έξω να δουν τι συμβαίνει. Τα οχήματα καταστράφηκαν ολοσχερώς, όμως ο λόγος του εμπρησμού παραμένει άγνωστος. Το σημαντικό πάντως είναι πως δεν υπήρξε κανένας τραυματισμός παρά μόνο υλικές ζημιές τη στιγμή που η αστυνομία αναζητάει τον ή τους δράστες των επιθέσεων. Κυρίες και κύριοι, τον αιματοβαμμένο Μάιο του 1936 τιμήσαν εργαζόμενοι και μέλη του ΚΚΕ για ακόμη μία χρονιά στη Θεσσαλονίκη. Μέλη του Εργατοϊπαλληλικού Κέντρου Θεσσαλονίκης κατέθεσαν σήμερα το πρωί στεφάνια στο μνημείο του εργάτη. Κατάθεση στεφάνων στο μνημείο του εργάτη πραγματοποιήθηκε σήμερα το πρωί με πρωτοβουλία του Εργατοϊπαλληλικού Κέντρου Θεσσαλονίκης για τον Μάη του 1936. Μία από τις κορυφαίες στιγμές, ηρωικές και τραγικές, ταυτόχρονα του ελληνικού εργατικού κινήματος, αποτελεί αναμφισβήτητα ο ματωμένος Μάης του 1936 στη Θεσσαλονίκη. 9η Μάη σήμερα, η μέρα που οι λαοί τσάκισαν το πιο βάρβαρο πρόσωπο του καπιταλισμού και του ιμπεριαλισμού, το φασισμό, το ναζισμό, με πρωτοπόρο τον κόκκινο στρατό, το εργατικό και λαϊκό κίνημα, τον ενάμελά σε πόν στην χώρα μας. Εμπνεόμαστε από τους αγώνες αυτούς. Το Κομμουνιστικό Κόμμα φωτίζει το δρόμο προς τον προορισμό της εργατικής τάξης. Ο Μάης του 36, η ηρωική πρωτομαγιά, μαζί και με την αντιφασιστική νίκη των λαών, συνεχίζουν και σήμερα να εμπνέουν, να δείχνουν το δρόμο, ούτως ώστε ακόμα και σήμερα οι εργαζόμενοι να βάλουν τη σφραγίδα στις δικές τους εξελίξεις, να βγουν μπροστά ακόμα πιο αποφασιστικά για τη διεκδίκηση των δίκαιων δικαιωμάτων τους, καθώς αυτές οι ημερομηνίες μας φέρνουν στο μυαλό τη μεγάλη δύναμη που έχει ο εργαζόμενος λαός όταν καταλάβει τη δύναμή του να βάζει τη σφραγίδα του στις εξελίξεις. Ο ματωμένος Μάης του 1936 έγινε και η αιτία για τη δημιουργία του εμβληματικού αριστουργήματος της νεοελληνικής λογοτεχνίας και εκ των κορυφαίων ελληνικών λογοτεχνικών έργων του 20ου αιώνα, του Επιτάφιου του Γιάννη Ρίτσου. Αλλάζουμε σελίδα, καθώς επιστρέφει για 8η χρονιά στη Θεσσαλονίκη το αγαπημένο φεστιβάλ των θαυμαστών των κόμιξ. Το φεστιβάλ κομικών θα διεξαχθεί το διάστημα 17 με 19 Μαΐου στο Συνεδριακό Κέντρο Ιωάννης Βελίδης, αλλά και στο περίπτερο 6 της ΔΕΘ. Ολοκληρώθηκε η συνέντευξη τύπου για το Θεσσαλονίκη Comic Convention, The Comicon, το 8ο κατά σειρά, και ανοίγει τις πύλες του στις 17 με 19 Μαΐου στο Συνεδριακό Κέντρο Ιωάννης Βελίδης. Παρουσιάστηκαν μεταξύ άλλων το πρόγραμμα της φετινής διοργάνωσης, οι συνέργειες με φορείς της Θεσσαλονίκης, αλλά και ορισμένες εκπλήξεις που αφορούν τους μικρούς υπερήρωες. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που έφτασε και πάλι για μία ακόμη φορά ο καιρός για ένα Θεσσαλονίκη Comic Convention, το 8ο κατά σειρά. Είμαστε επίσης ακόμη πιο χαρούμενοι γιατί αυτή η διοργάνωση διπλασιάζεται σε μέγεθος και από 3.000 τετραγωνικά μέτρα φτάνει τα 6.000 τετραγωνικά, δύο περίπτερα, Συνοδριακό Κέντρο Ιωάννης Βελίδης και περίπτερο 6 της ΔΕΘ ΕΛΕΞΠΟ, πράγμα που σημαίνει ότι ο επισκέπτης θα μπορέσει να δει περισσότερα πράγματα, περισσότερους σχεδιαστές, περισσότερους δημιουργούς, cosplayers, card and board games, διοράματα και ό,τι έχει αγαπήσει όλες αυτές τις χρονιές. Είναι η 8η χρονιά που στηρίζει ο Δήμος Θεσσαλονίκης στη συγκεκριμένη διοργάνωση των Comic-Con, που είναι μια διοργάνωση με έντονη εξωστρέφεια που βγάζει προς τα έξω την πόλη της Θεσσαλονίκης με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Μεγάλοι καλλιτέχνες, γιατί καλλιτέχνες είναι, δεν είναι απλά παραγωγή, από διάφορα σχέδια κόμιξ κάθε χρόνο κοσμούν κυριολεκτικά την πόλη της Θεσσαλονίκης και μας τους παλαιότερους μας φέρουν και άλλες αναμνήσεις. Παράλληλα, στη φετινή διοργάνωση του Θεσσαλονίκη Comic Convention για δεύτερη συνεχή χρονιά συμμετέχει και ο Δήμος Πηλέας Χορτιάτη. Το 8ο Comic-Con είναι πλέον γεγονός. Εμείς έχουμε την τύχη για δεύτερη συνεχή χρονιά να συμμετέχουμε σε αυτήν το ωραίο φεστιβάλ που πραγματοποιείται στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Πέρυσι φιλοξενήσαμε τον κύριο Ασδέν. Φέτος έχουμε τον κύριο Kevin Eastman, όπου θα μας παρουσιάσει κάποια κόμικ από τα χελονιτζάκια. Στη συνέχεια θα παρουσιάσουμε δράση με κόμικ στα σχολεία μας
Και φέτος για πρώτη φορά είχαμε την σκέψη ώστε τα παιδιά από το Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη να μπορέσουν να αναδείξουν την ιστορικότητα του ολοκαυτώματος του Χορτιάτη μέσα από τα κόμικ. Το ημερήσιο εισιτήριο για τη φετινή διοργάνωση κοστίζει 10 ευρώ. Για τα παιδάκια μέχρι 8 ετών ελεύθερη είσοδο. Η τιμή του εισιτηρίου και για τις 3 ημέρες είναι στα 20 ευρώ από το Ταμείο του Θεσσαλονίκη Comic Convention. Περνάμε τώρα στη διεθνή επικαιρότητα, καθώς συνεχίζονται οι βομβαρδισμοί στη Λωρίδα της Γάζας, την ώρα που ο Αμερικανός Πρόεδρος απειλεί να αναστείλει τις παραδόσεις ορισμένων όπλων στο Ισραήλ, αν εξαπολυθεί επίθεση στη Ράφα. Οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις συνεχίζουν να βομβαρδίζουν τη Λωρίδα της Γάζας, ενώ η Ουάσιγκτον απείλησε για πρώτη φορά να σταματήσει τις παραδόσεις όπλων και πυρομαχικών στο Ισραήλ σε περίπτωση χερσαίας επίθεσης ευρείας κλίμακας στη Ράφα. Άλλωστε, ανώτερος Αμερικανός αξιωματούχος επιβεβαίωσε υπό τον όρο να μην κατονομαστεί πως την περασμένη εβδομάδα ανεστάλησαν οι παραδόσεις βομβών στον Ισραηλινό στρατό. Civilians have been killed in Gaza as a consequence of those bombs. If they go into Rafah, they haven't gone into Rafah yet. If they go into Rafah, I'm not supplying the weapons that have been used historically to deal with Rafah, to deal with the cities. I've made it clear to Bibi and the War Cabinet, they're not going to get our support if in fact they go in these population centers. Νωρίτερα αυτήν την εβδομάδα, οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις ανέπτυξαν άρματα μάχης στη Ράφα και κυρίευσαν το συνοριακό σημείο διέλευσης, το οποίο συνδέει τη Λωρίδα της Γάζας με την Αίγυπτο, κλείνοντας έτσι τη σημαντικότερη πύλη εισόδου των οχηματοπομπών με ανθρωπιστική βοήθεια. Στο διπλωματικό πεδίο, οι έμεσες διαπραγματεύσεις του Ισραήλ και της Χαμάς, στις οποίες μεσολαβούν το Κατάρ, η Αίγυπτος και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, άρχισαν εκ νέου το πρωί της Τετάρτης στο Κάιρο, προκειμένου να εξευρεθεί συμβιβαστική λύση. Την ίδια ώρα, το κίνημα καταλήψεων και διαμαρτυριών για τον πόλεμο στη Γάζα εξαπλώνεται μέρα με τη μέρα, καθώς μετά τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής μεταφέρθηκε σε ευρωπαϊκές χώρες. Στο Άμστερνταμ, φοιτητές διαδηλώνουν ήδη από την περασμένη Δευτέρα, ενώ οι αρχές το βράδυ της Τετάρτης συνέλαβαν συνολικά 32 άτομα για βία, καταστροφές και επιθέσεις. Στη Γερμανία, οι διαμαρτυρίες ξεκίνησαν στο Ιστορικό Πανεπιστήμιο Χούμπολτ και επεκτάθηκαν στο Ελεύθερο Πανεπιστήμιο του Βερολίνου και τη Λειψία, την Κολονία και τη Βόνη. Στο ρωσο-ουκρανικό μέτωπο, οι επιθέσεις συνεχίζονται, ενώ τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατέληξαν σε καταρχήν συμφωνία όσον αφορά τη χρήση των έκτακτων εσόδων από τα παγωμένα περιουσιακά στοιχεία της Ρωσίας με σκοπό να υποστηρίξουν την Ουκρανία. Τουλάχιστον 8 άνθρωποι τραυματίστηκαν τη νύχτα της Τετάρτης σε αεροπορική επιδρομή της Ουκρανίας εναντίον της πόλης Μπιέλγκοροντ και της περιφέρειάς της, όπως ανακοίνωσαν οι τοπικές αρχές. Σε μικρή απόσταση από τα σύνορα με την Ουκρανία, η Μπιέλγκοροντ γίνεται συχνά στόχος επιθέσεων με drones μιας κατεύθυνσης. Το Κίεβο λέει πως πρόκειται για αντίπεινα στους πρακτικά καθημερινούς ρωσικούς βομβαρδισμούς σε ουκρανικές πόλεις τα τελευταία 2 και πλέον χρόνια. Άλλη ουκρανική επίθεση με drones νωρίτερα προκάλεσε πυρκαγιά και ζημιές σε δεξαμενές αποθήκευσης καυσίμων στη ρωσική περιφέρεια Κρασνανταρ. 2 άνθρωποι σκοτώθηκαν σε ρωσικούς βομβαρδισμούς στην Νικόπολη, στη νότια Ουκρανία, όπως ανακοίνωσαν οι τοπικές αρχές, ενώ η χώρα δέχθηκε νέα επίθεση με drones κατά τη διάρκεια της νύχτας, χωρίς ωστόσο να υπάρχουν έως τώρα αναφορές για άλλα θύματα. Η πόλη της Νικόπολης αποτελεί τακτικά στόχο επιθέσεων από τις ρωσικές δυνάμεις που βρίσκονται στην άλλη πλευρά του Δνίπερου, του ποταμού που έγινε η γραμμή του μετόπου στα τέλη του 2022. Στο μεταξύ, σε καταρχήν συμφωνία για τη χορήγηση στην Ουκρανία 3 δισεκατομμυρίων ευρώ από τους τόκους των παγωμένων σε ευρωπαϊκές τράπεζες ρωσικών καταθέσεων, κατέληξαν οι μόνιμοι αντιπρόσωποι των 27 χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις Βρυξέλλες. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει δεσμεύσει περισσότερα από 210 δισεκατομμύρια ευρώ ρωσικών καταθέσεων στο πλαίσιο των κυρώσεων για την εισβολή στην Ουκρανία και τα ποσά από τους τόκους που ανέρχονται σε 3 δισεκατομμύρια ευρώ θα δοθούν στην Ουκρανία για τη χρηματοδότηση της ανάκαμψης και της άμυνας, όπως αναφέρεται στο κείμενο της συμφωνίας, το οποίο ωστόσο δεν έχει ακόμη επικυρωθεί επίσημα από τα κράτη-μέλη. Ακολουθεί σύντομο δελτίο με την αυριανή πρόγνωση του καιρού. Νεφώσεις με βροχές και τοπικές καταιγίδες αναμένονται αύριο στη χώρα.
Στην Αττική αναμένονται νεφώσεις με τοπικές βροχές. Οι άνεμοι θα πνέουν από βόρειες γενικά διευθύνσεις με εντάσεις έως 4 με 5 μποφόρ και στα ανατολικά έως 6 με 7 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 17 μέχρι 19 βαθμούς. Στη Θεσσαλονίκη αναμένονται βροχές. Οι άνεμοι θα πνέουν από διάφορες διευθύνσεις με εντάσεις έως 2 με 3 μποφόρ, ενώ η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 16 μέχρι 18 βαθμούς. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε το κεντρικό μας δελτίο ειδήσεων. Μην χάσετε στις 8 και 4 την εκπομπή σχολιάζοντας την επικαιρότητα με το Στέργιο Καλόγυρο. Για περισσότερες ειδήσεις και πλούσια ρεπορτάζ, επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας, verginanews.gr. Από όλους εμάς, να έχετε ένα όμορφο βράδυ.